Hello people! Σήμερα έχω το meetup μου και είπα να κάνω ένα σύντομο vlogάκι να δείτε περίπου πώς θα είναι. Ούτε εγώ ξέρω πώς θα είναι. Ας βάλουμε λίγη κολόνια. Τι κολόνια να βάλω? Θα βάλω την Manifesto τύπου. Έχω λίγο άγχος. Πιο πολύ είμαι έτσι ενθουσιασμένη. Παντού. Δεν ξέρω πώς θα βγει αυτό το vlog. Η αλήθεια είναι ότι προτιμώ να μιλάω με τα άτομα που θα έρθουν να με δουν παρά να τα βγάζω βίντεο. Γι' αυτό δεν ξέρω, μπορεί να μην πετύχει, θα δούμε. Μπορεί να ανεβάσω και Snapchat έτσι ώστε αν δεν ανέβει το βίντεο να έχετε να δείτε κανένα Snapchat. Ντύθηκα έτσι πολύ απλά και αυτά γιατί θα καθόμαστε λογικά εκεί πέρα. Έχει πέτρες, χορτάρια, το ένα, το άλλο, το παράλληλο. Και να έχει ζέστη, έχει ήλιο. Ελπίζω όλα αυτά λίγο να καλμάρουν όσο περνάει η ώρα. Και να καλμάρω κι εγώ. Και πάμε να δω τις φατσούλες σας. Τα κορίτσια ήρθανε να μου κάνουν συμπαράσταση γιατί άρχισαν να καταφτάνουν αυτά τα κορίτσια. Πείτε τα ονόματά σας στην κάμερα. Εγώ είμαι η Φωτεινή. Γεια σου Φωτεινή. Εγώ είμαι η Γεωργία. Γεια σου Γεωργία. Και εγώ είμαι η Βάνα. Γεια σου Βάνα. Τα κορίτσια μου ήρθαν από πολύ μακριά, μην πω τώρα από μέρος, δεν κάνει. Αλλά κάνανε δρόμο για να έρθουν να με δουν και μπράβο τους. Κορίτσια, τι κάνετε? Καλά, είμαστε λίγα. Τι ωραίο outfit. Άντε να σας δώσω φιλάκι. Επιτέλους το γνωρίζουμε από κοντά. Άντε καλή. Λοιπόν, πάμε. Τι έπινες? Τι έπινα, γρανίτα. Είναι κόκκινη. Γρανίτα, ναι. Είναι κόκκινη. Έπρεπε να πάρεις κάτι τυρκουά. Ντύθηκαν πολύ καλοκαίρι τα κορίτσια. Όχι. Να και το μαράκι. Τα στάμπιλο που Και το μαράκι. Και το βιβάκι που βρήκε φανς αμέσως. Δείτε τον μάγκα, τον κούκλο. Που είναι μασκότ του Meet Up. Meet Up. Γεια σας κορίτσια. Γεια. Πώς σας λένε? Κατερίνα εγώ. Εμένα λένε. Είστε από Θεσσαλονίκη? Ναι. Μόλις ήρθανε και τα πιο μικρά κοριτσάκια της παρέας. Πείτε τα ονόματά σας. Ελένη. Ελένα Γεωργία. Μία καλέ. Ελένη. Γεωργία. Αθανασία. Αθανασία είπαμε σωστά. Πες μας το αγαπημένο σου φαγητό. Μακαρόνια με κιμά. Μακαρόνια με κιμά. Λοιπόν, όσοι αγαπάτε την Αθανασία, σχολιάστε από κάτω μακαρόνια με κιμά. Ούτε εσύ βγήκε στο vlog. Γεια σας. Παρουσιάσου. Βάσο λέγομαι, τι άλλο να πω. Ετών. 20 κοντά. Σπουδές. Δεν έχω ακόμα, είμαι πιο μακριά, μην φαίνομαι χοντρή. Έλα από ψηλά. Ωραία είσαι. Έδωσα δεύτερη φορά Πανελλήνιες, περιμένουμε αποτελέσματα. Καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Καλή επιτυχία, κουράγιο. Ευχαριστώ πολύ. Στον Να αγώνα. περάσετε που θέλετε. Έτσι, όντως, παιδιά. Δεν το κόβω. Και μην αποθαρρύνεστε αν δεν περνάτε σχολείο που δεν σας αρέσει. Ξαναδώστε. Ξαναδώστε. Και εγώ ξανάδωσα. Να, και το κορίτσι Και εγώ ξαναδίνει. εδώ. Έτσι. Να και το αγόρι του Meetup. Το οποίο έχει κανάλι vlogging. Πες μας πώς λέγεται. Greek Samurai. Greek Samurai. Κοριτσάκια, ξέρετε. Αγοράκια δεν με παρακολουθούν πολύ. Αλλά τα κοριτσάκια. Ωραία. Υπάρχει τουλάχιστον ένα αγόρι που σε βλέπει, οπότε εντάξει. Όχι, κι άλλα μπορεί να με βλέπουν, αλλά είναι λίγα. Γι' αυτό με φωνάζουν. Το έβαλα έτσι επειδή με φωνάζουν και όλα φίλοι μου έτσι, Σαμουράι ξέρω εγώ και... Κορίτσια κανονίστε να το κάνουμε στο subscribe όλες το... Όλες subscribe στο Samurai, παρακαλώ πολύ. Α, ναι, την έχω. Κάτσε να κάνω και ένα ντου εδώ στα κορίτσια που και καλά κάθονται πίσω και καλά. Γεια σας κορίτσια. Γεια σας. Πώς σας λένε? Τι γεια σας καλέ? Στο κοινό ή σε μένα το σας? Να φιχτώ ή να μην φιχτώ? Α, εντάξει. Πώς σας λένε? Βασιλική. Και Ελισάβετ. Και πόσους χρονών είστε? Και πόσο καιρό με παρακολουθείτε? Αρκετό. Ερώτηση παγίδα. Αν δεν με παρακολουθείτε από το πρώτο βίντεο, ντροπή. Όχι, εντάξει. Δεν με ξέρουν και όλοι από την αρχή, βέβαια κάποια κορίτσια με ξέρουν από την αρχή. Εδώ, τριγύρω. Μπράβο που με αντέχουν τόσο καιρό, τόσα χρόνια. Πείτε όλοι γεια! Γεια! Ο λαός μου, παιδιά, ο λαός μου. Δεν ξέρω αν θα έρθουν κι άλλοι, αλλά μέχρι στιγμής αυτός είναι ο λαός μου. Άλλα δύο κορίτσια που ήρθανε. Πείτε γεια στο vlog μου, στο κοινό. Πιο δυνατά καλή. Ποιος σας ακούει? Δεν έχουμε μικρόφωνο, δεν είμαστε παραγωγή τηλεόρασης. Θα μιλάς δυνατά. Πείτε τα ονόματά σας. Εγώ Μαρκέλα. Και τα κορίτσια ήρθαν να με δουν και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε υδρώσει, έχουμε σκάσει. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Εσύ δεν ίδρυσες γιατί τώρα ήρθες. Ενώ εσύ μπορεί να ίδρυσες γιατί έχει λίγη ώρα που ήρθες. Ήλιο-βασίλεμα. Ο Μάγκας έχει φύγει που ήταν εδώ στην αρχή. Δεν τον είδαν τα κορίτσια το Μάγκα. Ήταν ένα κουταβάκι, παιδιά, τέτοιο εδώ πέρα τόση ώρα. Του είχαν κάτι παιδάκια παίζανε εντωμεταξύ. Ένα κοριτσάκι. Να το πω αυτό στο βίντεο, δεν θυμάμαι αν το έγραψα. Είχε ένα κοριτσάκι το Μάγκα. Το κουταβάκι που είδατε πριν. Και το παίρνει έτσι στα χέρια του ψηλά και λέμε τώρα θα το πετάξει, τι θα το κάνει. Το κάνει τελείω Καλέ, το έπιανε έτσι, εμείς φοβηθήκαμε και της λέμε άφησε το κάτω σιγά σιγά.
και το πάει μέχρι εδώ και το αφήνει κάτω. Και μας κοιτάει με ένα ύφος σε φάση γιατί μου την είπατε. Και λέω, Παναγιά, Παναγιά. Αλλά εντάξει, ζει το σκυλάκι, ελπίζω να ζήσει πολλά χρόνια ακόμα, να είναι μαζί. Γεια σου! Πώς σε λένε, ντροπαλό μου πλάσμα? Χριστίνα. Γεια σου, Χριστίνα. Και πόσο χρονών είσαι? Και από πού μας έρχεσαι? Θεσσαλονίκη. Όλοι ντόπιοι τελικά. Η Βιβί μας κοιτάει με ένα ύφος. Με ένα ύφος. Η Βιβί έβαψε μαλάκι. Με για το μαλάκι, Βιβί. Κάπου εδώ λύγει το meetup. Κράτησε μία ωρίτσα. Ελπίζω το επόμενο να είναι πιο μεγάλο. Θα το ενώσουμε και με άλλες YouTubers. Θα το κάνουμε έτσι συνολικό meetup. Να έρθει και άλλος κόσμος. Ελπίζω να σας ξαναδώ. Και πείτε ένα τελευταίο γεια. Γεια! Χαμός. Λοιπόν, ήρθαμε να φάμε. Πετύχαμε και το κουτσούνι στον δρόμο το μεταξύ που ερχόταν να μας βρει, αλλά το κάναμε surprise και το βρήκαμε εμείς. Τι παρήγγειλες? Ήρθα πολύ αργά γιατί ήμουνα για καφέ πριν. Τι παρήγγειλες? Έφαγες. Εγώ ήρθα από φαγητό, ρε. Πήρε με ποιον ήσουν? Με το φίλο μου τον Χρήστο. Δεν ήμουν το κομμενάκι που με κοιτάζει με μισό μάτι. Λοιπόν, και έχω έρθει με αυτά τα κοριτσάκια εδώ πέρα. Μας έκανε του και μια συνδρομήτρια που συνεδρίασα και πριν. Μας καλεί στη Χαλκιδική για γυμνισμό βραδινό. Δεν ξέρω τι έχει στο μυαλό της το κορίτσι. Και να περιμένουμε φαγητό. Και εγώ πήρα veggie burger και θα σας δείξω όταν έρθει η ώρα. Και μόλις ήρθε το vegetarian burger μου. Γιατί μετακομίσατε? Γιατί δεν ξέρω. Γιατί δεν με θέλει? Δεν μπορώ να μυρίζω το κρεμμύδι, δεν καταλαβαίνετε. Συγχαίνομαι. Τραγικό. Είμαστε στο... Αυτό μια σαν σκουλίκι. Είμαστε έλεος. Καλά δεν θα έρθει το burger σου. Hello κόσμε. Το meetup τελείωσε. Πήγε πολύ καλά για πρώτο meetup θεωρώ. Ελπίζω να περάσετε ωραία όσες ήρθατε και όσοι, γιατί είχα και ένα εξαιρετικό αγόρι YouTuber εκεί πέρα. Λοιπόν, ελπίζω να το επαναλάβουμε σύντομα, να είμαστε και άλλες YouTubers, να είναι και ο Γιώργος γιατί μου τον ζητήσατε. Αυτά μου τα δώσατε κάποιες από εσάς και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά θα τα δοκιμάσω σύντομα. Και κάπου εδώ θα κλείσει αυτό το σύντομο vlogάκι. Ελπίζω να σας άρεσε. Εγώ το διασκέδασα πολύ σήμερα, αλλά ήταν και κουραστικό στο διαδικασία, αλλά δεν πειράζει, άνετα το ξανακάνω. Αυτά, φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πολύ.